Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 11 Οκτωβρίου του 2023, ημέρα Τετάρτη. Αν και δεν υπάρχουν πολύ σημαντικές εξελίξεις στο πεδίο, εκτός από τους βομβαρδισμούς που και αυτοί έχουν τη σημασία τους, εννοώ με επιχειρήσεις στο πεδίο, αυτές είναι τουλάχιστον από αέρα, υπάρχουν πολύ σοβαρές εξελίξεις σε πολιτικό και γεωπολιτικό επίπεδο. Καταρχάς να δούμε πού βρισκόμαστε σε επιχειρησιακό επίπεδο. Πρώτον, έχουμε κάποιες αψημαχίες στο εσωτερικό του Ισραηλινού εδάφους. Φαίνεται ότι πιθανόν γίνονται εκκαθαρίσεις, γι' αυτό έχει αυξηθεί και ο αριθμός των νεκρών και εντοπίζουν νεκρούς σε διάφορους οικισμούς που είχαν μπει οι μαχητές της Χαμάς. Πιθανόν να υπάρχουν ή και περιορισμένες διεισδύσεις ή να έχουν μείνει μέσα άτομα, μικρές αψημαχίες. Επίσης, χθες είχαμε το απόγευμα, μετά τις 5 το απόγευμα, είχαμε ένα καταιγισμό ρουκετών στην πόλη Ασκελών, που βρίσκεται βόρειος της Γάζας, σε μικρή απόσταση, και είχαμε και σήμερα, Τετάρτη, βολή με αντιαρματικό βλήμα από τον Χεσβολάχ, από το Λίβανο, στο βόρειο Ισραήλ, χωρίς περαιτέρω ούτε κλιμάκωση ούτε τίποτα. Οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί φυσικά συνεχίζονται, ο πλήρης αποκλεισμός της Γάζας συνεχίζεται, νερό δεν υπάρχει, ρεύμα δεν υπάρχει. Πριν από λίγο σταμάτησε και ο τελευταίος σταθμός παραγωγής ρεύματος, τελείωσαν τα καύσιμα. Καύσιμα δεν μεταφέρονται στο εσωτερικό, η ζωή δηλαδή έχει σταματήσει. Υπάρχουν φόβοι ότι τις επόμενες μέρες, χωρίς νερό και χωρίς τρόφιμα, ότι θα αρχίσουν τα προβλήματα ανθρωπιστικής φύσεως, που μπορεί όμως να υπάρχουν μετά από αρκετές μέρες και προβλήματα μολυσματικών ασθενειών ή λιμωδών νόσων. Η Χαμάς παραδέχθηκε ότι χάθηκαν ορισμένα υψηλόβαθμα στελέχη της, σκοτώθηκαν ορισμένα υψηλόβαθμα στελέχη της από τις επιχειρήσεις του Ισραηλινού στρατού. Γίνεται αναφορά ότι κατά πάσα πιθανότητα θα γίνουν και κοινές επιχειρήσεις Ισραήλ, Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, για να πάρουν τους ομήρους και τους εχμαλώτους, να γλιτώσουν, να τους πάρουν και να τους μεταφέρουν σε ασφαλή τόπο. Επίσης, σε επιχειρησιακό πάντα επίπεδο, σήμερα αναχώρησαν από το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος 2 σε 130 Ισραηλινά μεταφέροντας εφέδρους, οι οποίοι μεταφέρουν στην πατρίδα τους να καταταγούν. Να πούμε ότι ο αριθμός των καταταγέντων εφέδρων έχει φτάσει τις 360.000. Έκανε μέσα σε 48 ώρες, επιστρατεύτηκαν πάνω από 300.000. Σήμερα διαβάζω ότι έχουν ξεπεράσει τις 360.000. Είναι, κρατήστε το αυτό, όταν κάνουμε στο τέλος την ανάλυση μας, είναι η μεγαλύτερη επιστράτευση που έχει κάνει ποτέ το Ισραηλινό κράτος. Έχουμε ήδη μετακινήσεις σχηματισμών, 4 μοιραρχίες του Ισραηλινού στρατού έχουν μετακινηθεί στα σύνορα με τη Γάζα, όπως επίσης έχουμε και ενίσχυση δυνάμεων προς το βορρά για να αντιμετωπιστεί τυχόν εμπλοκή της Χεσβολάχ στις εξελίξεις. Επίσης, η Γάζα είναι αποκλεισμένη πανταχώθεν. Δηλαδή το Ισραήλ έχει φράκτη και η Αίγυπτος από την πλευρά του Σινά έχει φράκτη και η άλλη πλευρά είναι θάλασσα. Δηλαδή οι άνθρωποι αυτοί στην ουσία ζουν σε ένα κλουβί. Τώρα το τι σημαίνει αυτό είναι μια άλλη ιστορία, πρέπει να το αντιληφθεί ο καθένας όταν ζει σε μια περιοχή περιχαρακωμένη. Δεν μπορείς να πας πουθενά, δεν σε αναγνωρίζει κανένας, δεν έχεις επικοινωνία με τον έξω κόσμο. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτοί οι άνθρωποι, τα παιδιά που γεννιούνται και ο ορίζοντάς τους φτάνει μέχρι τους φράκτες προς το Ισραήλ και στην Αίγυπτο, αυτά τα παιδιά γίνονται εύκολη ηλία στις οργανώσεις, είτε αυτή λέγεται Χαμάς, είτε λέγεται Ισλαμική Τζιχάντ, είτε δεν ξέρω εγώ. Θέλω να πω ότι αυτή η κατάσταση εκεί, όπως έχει δημιουργηθεί, γεννά και αναπαράγει από μόνο της προβλήματα, πέραν του ότι από μόνη της η κατάσταση είναι ένα ανθρωπιστικό έγκλημα
να είναι 2,5 εκατομμύρια άνθρωποι σε μια περιοχή όσο είναι η νήσος Άνδρος ή η Χίος. Εν πάση περιπτώσει, αυτή επικοινωνεί με ένα, δεν ξέρω αν έχει πολλά περάσματα, πάντως ελεγχόμενα περάσματα με το Ισραήλ και ένα πέρασμα, το πέρασμα της Ράφα με την Αίγυπτο, με το Σινά. Το πέρασμα της Ράφα χθες δέχθηκε 3 αεροπορικές επιθέσεις, βομβαρδισμούς, και τέθηκε εκτός λειτουργίας. Πάντως υπήρχαν 260.000, από ό,τι διάβασα, ο Ισραηλινός στρατός στέλνει στα κινητά ανθρώπων μηνύματα και τους λέει φύγετε, θα βομβαρδιστεί η περιοχή που είστε, και για να απομακρυνθούν. Δεν ξέρω τώρα που ξέρει όλα τα τηλέφωνα και σε ποια πολυκατοικία κάθονται. Άμα έχει όλες αυτές τις πληροφορίες, δεν έχει πληροφορία ότι θα δεχθεί επίθεση, ξέρω εγώ τι να πω. Μπας περιπτώσει, εγώ σας μεταδίδω αυτά που πληροφορούμε. 260.000 άνθρωποι μέχρι σήμερα το πρωί είχαν εκτοπιστεί, είχαν φύγει από τα σπίτια τους, δεν ξέρω, πήγαν στην Ύπαιθρο εκεί που δεν αναμένεται να έχουν βομβαρδισμούς. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, το Ισραήλ και η Αίγυπτος είναι σε συνομιλίες για να εξασφαλιστεί η ασφαλής διέλευση των εκτοπισμένων στο Σινά. Κατά την άποψή μου αυτό είναι το μείζον ζήτημα, θα το συζητήσουμε στο τέλος στην ανάλυση μας. Μέχρι στιγμής έχει αυξηθεί ο αριθμός των νεκρών από την πλευρά των Ισραηλινών, ανέρχεται σε 1.200 και οι τραυματίες είναι 2.700. Διευκρινίζεται από Ισραηλινής πλευράς ότι δεν υπάρχουν μάχες σε εξέλιξη εξαιτίας των οποίων αυξάνονται οι νεκροί. Αυξάνονται οι νεκροί επειδή τώρα στη διαδικασία της εκαθαριστικές επιχειρήσεις που κάνουν οι Ισραηλινές δυνάμεις ανακαλύπτουν νεκρούς σε διάφορους οικισμούς που είχαν διεισδύσει οι μαχητές της Χαμάς. Από πλευράς ο Biden δήλωσε ότι υπάρχουν 14 Αμερικανοί νεκροί μέχρι στιγμής σε αυτήν την εισβολή, την επιχείρηση της Χαμάς. Να πούμε ότι το αεροπλανοφόρο Gerald Ford είναι ήδη στην Ανατολική Μεσόγειο και ότι έχει γραφτεί στη Wall Street Journal με βάση στηριζόμενο σε στρατιωτική πηγή ότι οδεύει, πλέει μάλλον, δεν οδεύει, στην περιοχή κατά πάσα πιθανότητα και δεύτερο αεροπλανοφόρο, το Eisenhower. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Στην ανάλυση μας θα σας πω την εκτίμησή μου για ποιο λόγο κινούνται προς τα εκεί. Γίνονται προετοιμασίες για τη χερσαία επιχείρηση στη Γάζα, μια χερσαία επιχείρηση που θα αλλάξει τα πάντα για τις επόμενες γενιές, έχει πει ο Νετανιάχου. Θα δούμε και αυτό στην ανάλυση μας, αυτό είναι το κορυφαίο ζήτημα, τι μορφή θα πάρει η χερσαία επιχείρηση και γιατί από τη μορφή που θα πάρει θα εξαρτηθούν πολλά, για να μην πω τα πάντα. Θα δούμε παρακάτω ότι προχωρούν οι συζητήσεις για κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας και θα δούμε αμέσως τώρα τι είπε ένα υψηλόβαθμος τέλεχος της Χαμάς στην Αλ Τζαζίρα. Κατά την άποψή μου είναι νομίζω ότι είναι σε αδιέξοδο η Χαμάς ήδη, αν κρίνω από τις δηλώσεις που έκανε στην Αλ Τζαζίρα ο Ταλάτ Νασάρ, ηγετικός τέλεχος της Χαμάς. Δηλώνοντας ότι εχμάλωτοι αντιμετωπίστηκαν ανθρώπινα, ο Νασάρ είπε «Στόχος μας είναι να απελευθερώσουμε τη γη μας. Οι επιχειρήσεις διείσδυσης της αντίστασης συνεχίζονται», λέει δηλαδή ότι συνεχίζουν και μπαίνουν μέσα. «Γνωρίζουμε ότι το τίμημα θα είναι ακριβό. Ωστόσο ο λαός μας εμπιστεύεται τη δύναμη της αντίστασης να αλλάξει τα δεδομένα». Μιλώντας στο τηλεοπτικό κανάλι Al Jazeera, με έδρα το Κατάρ, που αλλού να μιλούσε, ο Νασάρ έκανε δηλώσεις σχετικά με την επίθεση θύελα του Al-Aqsa που εξαπέλυσε το κίνημα της Χαμάς κατά του Ισραήλ. Δηλώνοντας ότι στόχος τους είναι να απελευθερώσουν τα εδάφη τους, ο Νασάρ είπε «Γνωρίζουμε ότι το τίμημα θα είναι ακριβό. Ωστόσο, ο λαός μας εμπιστεύεται τη δύναμη της αντίστασης να αλλάξει τα δεδομένα, τους συσχετισμούς».
Τώρα με ποια λογική? Πώς είναι δυνατόν, να σχολιάσω δηλαδή ότι λέει, πώς είναι δυνατόν να πας να απελευθερώσεις εδάφη που ήταν παλαιστινιακά, όταν δεν διαθέτεις τη δύναμη να τα διατηρήσεις? Διότι, εντάξει, μπορεί για 48 ώρες να εξουδετέρωσαν σε ένα βαθμό όλες τις δυνάμεις του Ισραηλινού κράτους. Μετά έρχονται 4 μοιραδιές, τετραγισμένα, πυροβολικό, άρματα μάχης, αεροπορία, και εσύ με τα φουρφουριά. Και το τίμημα, γνωρίζαμε το τίμημα. Ποιο είναι το κέρδος σε σχέση με το τίμημα? Τι λογαριασμούς κάνουν δεν ξέρω, κάποιος τους χρησιμοποίησε μάλλον. Ο Νασάρ αρνήθηκε τους ισχυρισμούς ότι δολοφόνησαν ή βασάνισαν αιχμαλώτους και είπε, δεν είναι δυνατόν η αντίσταση να σκοτώνει ή να βασανίζει Ισραηλινούς αιχμαλώτους. Οι πραγματικοί εγκληματίες με αίμα στα χέρια τους είναι οι εισβολείς που διαστρεβλώνουν τα γεγονότα. Οι δυνάμεις της αντίστασης μεταχειρίζονται τους αιχμαλώτους με όλους τους ανθρώπινους τρόπους. Έχουμε δει, οι εικόνες διαψεύδουν τον Ταλάτ Νασάρ. Δεν περιμένω από τις δυνάμεις κατοχής να επιχειρήσουν χερσαία επιχείρηση στη Γάζα, γιατί φοβούνται τους Παλαιστίνιους, τους ιδιοκτήτες της γης. Δεν μετανιώσαμε πραγματοποιώντας την επιχείρηση Θίελα Άλαξα. Στόχος μας είναι να απελευθερώσουμε τη γη μας. Γνωρίζουμε ότι το τίμημα θα είναι ακριβό. Γνωρίζουμε ότι η ισορροπία δυνάμεων δεν είναι υπέρ μας. Ο κόσμος δεν είναι δίκαιος απέναντί μας. Ωστόσο, οι άνθρωποι εμπιστεύονται τη δύναμη της αντίστασης για να αλλάξουμε την ισορροπία δυνάμεων. Πώς θα την αλλάξεις? Τα υπολόγισες αυτά? Και λέει, δεν περιμένω τις δυνάμεις κατοχής να επιχειρήσουν χερσαία επιχείρηση. Και αν επιχειρήσουν, ποιο είναι το κέρδος από όλη αυτή την ιστορία? Θα δείτε παρακάτω τι τους περιμένει. Σχετικά με την κατάσταση γύρω από τη Γάζα και μέσα στο Ισραήλ, ο Νασάρ είπε, παρά τις μεγάλες προσπάθειες των δυνάμεων κατοχής να αποτρέψουν τις συγκρούσεις, οι συγκρούσεις συνεχίζονται γύρω από τη Γάζα και οι επιχειρήσεις διείσδυσης των τμήματων της αντίστασης συνεχίζονται, λέει αυτός. Αν και οι υποστηρικτές της είναι λίγοι, η αντίσταση θα συνεχίσει την πορεία της. Ελπίζουμε στη νίκη από τον Αλλάχ και αναμένουμε την υποστήριξη του έντιμου λαού του Ισλαμικού κόσμου, της Ισλαμικής Ούμμα. Άρα απευθύνει έκκληση και προς την Ούμμα. Τώρα συγγνώμη, να κάνουμε μια ανάλυση αυτών που είπε αυτός ο άνθρωπος. Εντάξει, αντιλαμβάνομαι ότι είναι αποκλεισμένοι, ότι ξέρω εγώ, ότι θεωρούν ότι είναι εδάφη τους αυτά που είναι έξω, πάνε να τα απελευθερώσουν. Όταν ξεκινάς να κάνεις κάτι με τα όπλα, πρέπει να έχεις εξαντλήσει όλες τις άλλες δυνατότητες και εν πάση περιπτώσει, όταν ξεκινάς να το κάνεις, μερικές φορές μπορεί να κάνεις μια επίθεση αυτοκτονίας. Αυτό επίθεση αυτοκτονίας μοιάζει. Τι να απελευθερώσεις? Δεν υπάρχει τίποτα, δεν βλέπω σχέδιο. Εκτός και αν υπάρχει κάτι ευρύτερο, δηλαδή αν κάποιοι τους έταξαν ότι αν πάνε να σας πάρουν τη Γάζα θα σας βοηθήσουμε εμείς, και εννοώ το Λίβανο και το Ιράν και την Ιεμένη και το Ιράκ και την Ιορδανία, ξέρω εγώ, οπότε τότε μπορεί αν όλοι αυτοί κινηθούν αντίον του Ισραήλ, μπορεί να αντισταθούν. Κατά τα άλλα, θα δείτε παρακάτω. Λοιπόν, ο Ισραηλινός πρωθυπουργός Νετανιάχου και ο εκπρόσωπος της αντιπολίτευσης Μπένι Γκάντς συναντήθηκαν σήμερα Τετάρτη και ολοκλήρωσαν τις λεπτομέρειες για το σχηματισμό κυβέρνησης Εθνικής Ενότητας, όπως ανέφερε το γραφείο του Γκάντς σε ανακοίνωσή του, χωρίς να δώσει άλλες λεπτομέρειες. Τα Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης ανέφεραν ότι η συνάντησή τους είχε στόχο να συμφωνήσουν στην ένταξη του κεντρώου κόμματος Εθνικής Ενότητας υπό τον Γκάντς στον θρησκευτικό-εθνικιστικό συνασπισμό Νετανιάχου και το σχηματισμό ευρείας κυβέρνησης Εθνικής Ενότητας. Σημειώνεται ότι όλοι οι εταίροι του κυβερνητικού συνασπισμού του Νετανιάχου ενέκριναν την πρόταση για σχηματισμό κυβέρνησης έκτακτης ανάγκης στο Ισραήλ, όπως ανακοίνωσε το κόμμα του Ισραηλινού Πρωθυπουργού Λικούντ χθες Τρίτη. Νωρίτερα την ίδια μέρα, ακροδεξιό μέλος της Ισραηλινής κυβέρνησης είχε καλέσει να ενταχθούν πολιτικοί της αντιπολίτευσης στον κυβερνητικό συνασπισμό στο πλαίσιο των προσπαθειών σταθεροποίησης τη στιγμή που η χώρα διεξάγει πόλεμο κατά της Χαμάς στη Γάζα. Αυτά λοιπόν έχουν να κάνουν σε σχέση με την επιχειρησιακή κατάσταση
και με την κατάσταση στο Ισραήλ για κυβέρνηση, τι λέει η Χαμάς και πού βρίσκεται το Ισραήλ για κυβέρνηση εθνικής ενότητας. Να δούμε τώρα τι γίνεται σε επίπεδο διεθνών αντιδράσεων. Το Ιράν, για τα δεδομένα που επικρατούν, κατά την άποψή μου τηρεί σιγήν ηχθείως. Είχαμε κάποιες δηλώσεις, κατά τα άλλα όμως τηρεί σιγή ηχθείως με βάση αυτά που μπόρεσα να δω. Στην Ιορδανία, που είναι μια χώρα που φιλοξενεί 2 εκατομμύρια Παλαιστινίους. Είναι η χώρα που θεωρείται ότι έχει εντάξει και έχουν ενσωματωθεί οι Παλαιστίνοι καλύτερα από οποιαδήποτε άλλη χώρα. Ξέρουμε ότι έχει και στο Λίβανο, έχει και στην Αίγυπτο, έχει και σε άλλες χώρες Παλαιστινίους πρόσφυγες. Στην Ιορδανία είναι ενταγμένη με βάση αυτά που διαβάζω και ενσωματωμένη στην κοινωνία της Ιορδανίας. Είδα όμως φωτογραφίες με διαδηλώσεις υπέρ της Χαμάς, κατά του Ισραήλ, κατά της χερσαίας επιχείρησης στη Γάζα, και ήταν διαδηλώσεις, θα έλεγα, μαζικές και μαχητικές. Πολλοί κόσμος. Δεν ξέρω τι μπορεί να συμβεί. Τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα ήταν η μοναδική χώρα που καταδίκασε με σφοδρότητα την επίθεση της Χαμάς. Με σφοδρότητα. Να πούμε ότι τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα έχουν αποκαταστήσει, θα έλεγα, πλήρως τις σχέσεις τους με το Ισραήλ. Τώρα, στο Μπαχρέιν και στο Μαρόκο, επίσης φιλικές χώρες προς το Ισραήλ που έχουν αποκαταστήσει διπλωματικές σχέσεις, και εκεί είχαμε διαδηλώσεις. Διαδηλώσεις υπέρ της Χαμάς και κατά, για να είμαι ειλικρινής, δεν γνωρίζω αν είναι υπέρ της Χαμάς, πάντως διαδηλώσεις υπέρ των Παλαιστινίων και κατά του Ισραήλ. Τώρα, υπάρχει το θέμα των συμφωνιών του Αβραάμ. Σε αυτές έχει επενδύσει πολλά το Ισραήλ. Δεν φαίνεται προς στιγμή να κινδυνεύουν. Γράφει, θα διαβάσουμε κάτι παρακάτω, οι συμφωνίες του Αβραάμ ήρθαν για να μείνουν, αλλά εάν γίνει το ακραίο σενάριο, εάν εφαρμοστεί το ακραίο σενάριο, να εισβάλλει ο στρατός στο Ισραήλ και να εκκαθαρίσει πλήρως τη λωρίδα της Γάζας από Παλαιστινίους, να μην μείνει δηλαδή ούτε ένας Παλαιστίνιος, εκεί θα τεθούν σε δοκιμασία οι συμφωνίες του Αβραάμ, πιθανόν και με όλες τις χώρες του αραβικού κόσμου. Θα το δούμε αυτό. Θα δούμε παρακάτω. Ο Μπορέλ, είχαμε την έκτακτη σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ζήτησε από το Ισραήλ στις επιχειρήσεις που κάνει, είτε αεροπορικοί βομβαρδισμοί, είτε σε πιθανή εισβολή στη Γάζα, ή ακόμα και στον αποκλεισμό, τον θεωρεί ότι είναι παραβίαση του διεθνούς δικαίου, ζήτησε από το Ισραήλ να τηρεί το διεθνές δίκαιο. Ο Μπάιντεν έκανε διάγγελμα χθες βράδυ. Είπε ότι στέκεται στο πλευρό του Ισραήλ, ζήτησε και αυτός όμως την εφαρμογή του διεθνούς δικαίου στη διάρκεια των επιχειρήσεων. Είχαμε τηλεφωνική επικοινωνία Biden-Νετανιάχου, θα δούμε παρακάτω το ρεπορτάζ. Είχαμε επίσης και επίσκεψη του Πρωθυπουργού του Ιράκ στη Μόσχα, και εκεί υπάρχει κάτι σημαντικό, να το διαβάσουμε μετά. Το Κατάρ δήλωσε ότι είναι νωρίς για ανταλλαγή αιχμαλώτων, θα διαβάσουμε σχετικό ρεπορτάζ. Και φυσικά κομβικός ο ρόλος της Αιγύπτου. Ο Σίση, είδαμε, ο ηγέτης της Αιγύπτου επεξεργάζεται διάφορα σενάρια, θα δούμε σε λίγο ποια είναι αυτά τα σενάρια. Τώρα, να δούμε τι συμβαίνει με τον αραβικό κόσμο και με τις συμφωνίες του Αβραάμ. Την ώρα που οι αραβικές χώρες θέτουν ως όρο για την εγκαθίδρυση διπλωματικών σχέσεων με το Ισραήλ την υπογραφή ειρηνευτικής συμφωνίας και την ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους, όλες αυτό βάζουν στη συμφωνία, οι συμφωνίες του Αβραάμ δεν έθιξαν τα θεμελιώδη θέματα που αποτελούν τις πηγές αστάθειας στη Μέση Ανατολή, όπως πρώτον η κατοχή Παλαιστινιακών εδαφών, δεύτερον ο επικισμός αυτών των εδαφών, τρίτον το καθεστώς της Ιερουσαλήμ, τέταρτον η κατανομή των υδάτινων πόρων και πέμπτον το θέμα των προσφύγων, δηλαδή να επιστρέψουν κάποιοι πρόσφυγες στα σπίτια τους, σύμφωνα με αναλυτές.
η ιδέα μιας οικονομικής ειρήνης, της de facto αλληλεγγύης που θα δημιουργείται και θα οδηγούσε σε μια πολιτική ειρήνη, αποδείχθηκε ουτοπική, δηλώνει ο Καρίμ Μπιτάρ του Ινστιτούτου Άιρις. Η πολεμική κλιμάκωση θα θέσει υποποίηση κυρίως στη Σαουδική Αραβία, από τις χώρες που υπέγραψαν τη Συμφωνία του Αβραάμ, ηγέτιδα δύναμη των αραβικών χωρών του κόλπου, η οποία πιέζεται τους τελευταίους μήνες από τη ΣΥΠΑ να υπογράψει συμφωνία εξομάλυνσης με το Ισραήλ. Οι συμφωνίες του Αβραάμ είναι εδώ για να μείνουν, αλλά κάθε νέα διαδικασία εξομάλυνσης ανάμεσα στις αραβικές χώρες και το Ισραήλ έχει διακοπεί για το προσεχές μέλλον, σύμφωνα με την Ρίντα Σλιμ του Middle East Institute της Ουάσιγκτον. Ο Μπορέλ, όπως είπαμε, κάποιες αντιδράσεις του Ισραήλ, όπως ο αποκλεισμός της Γάζα από νερό, ηλεκτρισμό και διακοπή πρόσβασης κάθε αγαθού, δεν συνάδουν με το διεθνές δίκαιο. Οι Υπουργοί Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης συνεδρίασαν εκτάκτως χθες, μέσω τηλεδιάσκεψης, για την κρίση που είναι σε εξέλιξη στη Μέση Ανατολή. Συμφώνησαν ότι το Ισραήλ έχει το δικαίωμα να αμυνθεί με βάση το διεθνές και ανθρωπιστικό δίκαιο. Αυτό δήλωσε ο Μπορέλ στη διάρκεια συνέντευξη τύπου που παραχώρησε διαδικτυακά από το Ομάν, όπου βρίσκεται, λίγο μετά τη διάσκεψη του Άτυπου Συμβουλίου των Υπουργών Εξωτερικών. Κάποιες αντιδράσεις του Ισραήλ, όπως ο αποκλεισμός της Γάζας από νερό, ηλεκτρισμό και διακοπή πρόσβασης κάθε αγαθού, δεν συνάδουν με το διεθνές δίκαιο, είπε ο Μπορέλ, σημειώνοντας ότι αυτό είναι κάτι το οποίο έχουν ήδη επισημάνει και τα Ηνωμένα Έθνη. Τόνισε επίσης ότι αυτή είναι μια κρίσιμη στιγμή, κατά την οποία πρέπει να θυμόμαστε ότι η απάντηση στη βάρβαρη επίθεση της Χαμάς προκαλεί το δικαίωμα στην αυτοάμυνα, η οποία πρέπει να εφαρμόζεται βάσει του διεθνούς δικαίου. Εντάξει, είπαμε ότι αυτό ζήτησαν στην σύνοδο αυτή, προσεκλήθησαν και συμμετείχαν ο Έλλη Κοέν, Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, και ο Αλ Μαλίκη, Υπουργός Εξωτερικών της Παλαιστινιακής Αρχής. Είχαμε ένα αλαλούμ στις Βρυξέλλες σε σχέση με τη συνέχεια της ανθρωπιστικής βοήθειας στη Γάζα, υπόψη ότι στη Γάζα κατοικούν 2,4 περίπου εκατομμύρια άνθρωποι, το 1 εκατομμύριο είναι παιδιά και το 80% των αναγκών τους εξασφαλίζεται με εξωτερική ανθρωπιστική βοήθεια, το μεγαλύτερο μέρος της οποίας το δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί ο αρμόδιος επίτροπος για την διεύρυνση δήλωσε χθες ότι η Ευρώπη θα αναθεωρήσει, θα διακόψει. Στη συνέχεια είχαμε διαφωνίες από την Ισπανία, από τη Γερμανία, από τη Γαλλία, από το Βέλγιο. Εκεί αποδείχθηκε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένα μπιπ, ότι δεν λειτουργεί δημοκρατικά, ότι δεν λειτουργεί επί τη βάση αρχών, του κάνανε επιπλήξεις του επιτρόπου αυτού. Εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι θα αποφασιστεί η τελική απόφαση, αλλά οι χώρες δήλωσαν ότι θα συνεχίσουν να κάνουν σε εθνικό επίπεδο να υποστηρίζουν ανθρωπιστικά την Γάζα. Ο Biden, τηλεφωνική συνομιλία είχε χθες ο Biden με τον Νετανιάχου. Όπως ανακοίνωσε ο Λευκός Οίκος, οι δύο ηγέτες συμφώνησαν να παραμείνουν σε επαφή τις επόμενες ημέρες. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ φέρεται να προέτρεψε τον Νετανιάχου να ελαχιστοποιήσει τις απώλειες αμάχων στη λωρίδα της Γάζας, καθώς το Ισραήλ συνεχίζει τους συνεχείς βομβαρδισμούς και ετοιμάζεται πιθανώς για τη χερσαία εισβολή. Ο Biden εξέφρασε την αμέριστη υποστήριξή του στο Ισραήλ στα δημόσια σχόλιά του χθες Τρίτη. Προφανώς έδωσε ένα σχετικά πιο ισορροπημένο τόνο στην επικοινωνία του με τον Νετανιάχου, αναφέρουν χαρακτηριστικά οι Times of Israel. Ο Biden επέμεινε περισσότερο από ό,τι σε προηγούμενες επαφές ότι ο Ισραηλινός στρατός θα πρέπει να εργαστεί για να αποφευθούν οι απώλειες αμάχων, αναφέρει το NBC, επικαλούμενο 2 Αμερικανούς αξιωματούχους. Πάντως, οι ΗΠΑ βρίσκονται στο πλευρό του Ισραήλ. Τα 2 αεροπλανοφόρα, το 1+1 αν πάει, είναι έμπρακτη υποστήριξη. Περαιτέρω κλιμάκωση στη σύγκρουση του Ισραήλ με τη Χαμάς θα μπορούσε να οδηγήσει σε αφανισμό της λωρίδας της Γάζας, προειδοποίησε σήμερα ο Πρωθυπουργός του Ιράκ, Μοχάμετ Σία Αλ Σουντάνι, στη συνάντηση που είχε με τον Πούτιν στη Μόσχα. Προσέξτε τα λόγια του, γιατί το Ιράκ δεν είναι μια μικρή χώρα, μπορεί να την διέλυσαν με συνεχείς πολέμους, αλλά δεν είναι μια μικρή χώρα. Κάποτε ήταν η Γερμανία του αραβικού κόσμου, με καλά πανεπιστήμια, με βιομηχανίες, εν πάση περιπτώσει είναι μια μεγάλη
αραβική χώρα, έχει πληροφορίες, έχει τις... Τι λέει λοιπόν? Προσέξτε, διότι εδώ είναι όλη η ιστορία σε αυτή τη λέξη. Περαιτέρω κλιμάκωση στη σύγκρουση του Ισραήλ με τη Χαμάς θα μπορούσε να οδηγήσει στον αφανισμό της λωρίδας της Γάζας, θα είπε στον Πούτιν. Ο Ιρακινός Πρωθυπουργός δεν παρέλειψε να επικρίνει τη διεθνή κοινότητα που με τη σιωπή της τα προηγούμενα χρόνια συνέβαλε στην επιδείνωση της κατάστασης. Πρόσκειται για φυσικό επακόλουθο της κατ' επανάληψη παραβίασης από το Ισραήλ των δικαιωμάτων των Παλαιστινίων, χωρίς να αντιδρά η διεθνής κοινότητα, υποστήριξε. Προέτρεψε τη Ρωσία να καταβάλει προσπάθειες ως μόνιμο μέρος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ να ασκηθούν πιέσεις στο Ισραήλ να σταματήσει τις επιθέσεις του στα παλαιστινιακά εδάφη. Το Κατάρ δήλωσε ότι είναι πολύ νωρίς για να συζητηθεί μια πιθανή ανταλλαγή αιχμαλώτων ανάμεσα στο Ισραήλ και τη Χαμάς την ώρα που συνεχίζεται για τέταρτη μέρα ο πόλεμος. Γιατί το κάνει αυτό? Ταυτίζεται το Κατάρ απολύτως με τη Χαμάς. Η Χαμάς τι λέει? Πρώτα να πάμε σε κατάπαυση του πυρός και μετά να κάνουμε ανταλλαγή αιχμαλώτων. Γιατί? Για να γλιτώσει την εισβολή. Και είδαμε ότι το Κατάρ χρήμα έχει, κανένας δεν το πιέζει, ταυτίζεται με τη Χαμάς όπως καμία άλλη χώρα μάλλον. Θα δούμε τώρα και στον αέρα την έκανε την κολοτούμπα χωρίς να κουμπίσει κάτω ο Ερντογάν. Θα το δείτε παρακάτω, έχουμε ειδική αναφορά. Λοιπόν, πάμε τώρα που είναι πολύ σημαντική η συμβολή του Καΐρου σε όλη αυτή την ιστορία. Έχοντας κοινά σύνορα με τη λωρίδα της Γάζας και με τον Ισραηλινό στρατό να βομβαρδίζει στρατηγικές θέσεις στην περιοχή, η Αίγυπτος τέθηκε σε ιδιαίτερη επιφυλακή, ιδίως μετά την κλιμάκωση της σύγκρουσης. Μάλιστα, ο πρόεδρος της Αιγύπτου, Αμπτέλ Φατάχ Αλ Σίσι, έκλουσε τον κόδωνα του κινδύνου λέγοντας ότι η τρέχουσα κλιμάκωση είναι πολύ ανησυχητική και θα μπορούσε να έχει ανησυχητικές συνέπειες για τη σταθερότητα της περιοχής. Με έμεσο αλλά σαφές μήνυμα, ο Σίσι ανέφερε ότι η Αίγυπτος δεν θα επιτρέψει την παραβίαση των συνόρων της, γιατί τίθεται τέτοιο θέμα. Η προστασία της εθνικής ασφάλειας της Αιγύπτου είναι η ύψιστη προτεραιότητά μου και η απόλυτη ευθύνη μου. Η εθνική ασφάλεια έχει να κάνει με την είσοδο στην Αίγυπτο στελεχών της Χαμάς που τους θεωρεί επικίνδυνους για το καθεστώς του ο Σίσι. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι τα πράγματα δεν θα πάνε από το κακό στο χειρότερο. Ο ίδιος είπε ότι η αμερικανική απόφαση να στείλει στρατιωτικές ενισχύσεις στην περιοχή δεν έχει να κάνει μόνο με την επίδειξη υποστήριξη προς το Ισραήλ, αλλά με την αποθάρρυνση μιας πιθανής επιδείνωσης της κατάστασης αν το Ισραήλ αποφάσισε να πραγματοποιήσει χερσαία εισβολή στη Γάζα ή αν η Χεσμολάχ αποφάσισε να εμπλακεί σε μεγάλο βαθμό σύγκρουση. Άρα αυτό είναι. Είναι ένα μήνυμα προς το Ιράν και στη Χεσμολάχ. Σου λέει, για προσέξτε, αν επιχειρήσει να κάνει στη Γάζα. Το είπαν αυτοί οι δύο, ότι αν πάει να μπει στη Γάζα θα ανοίξουμε μέτωπο, αλλά του λένε και οι Αμερικανοί, άμα ανοίξετε μέτωπο θα βρείτε μπροστά σας εμένα. Λοιπόν, το Κάιρο ξεκίνησε τις συζητήσεις με περιφερειακούς και διεθνείς παράγοντες για συνάντηση κορυφής που θέλει να κάνει στην Αίγυπτο. Είναι ακόμα μία ιδέα που είναι στα σπάργανα στην αρχή, αλλά πρέπει να κινηθούμε για να εξασφαλίσουμε μία περιφερειακή και διεθνή υποστήριξη, διότι δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα τις επόμενες μέρες. Φοβάται η Αίγυπτος την κλιμάκωση με Λίβανο, Ιράν και η Ιεμένη. Αυτό που θα κάνουμε στους εχθρούς μας τις επόμενες ημέρες θα αντυχεί για γενιές, είπε ο Νετανιάχου. Θέλουμε να απαλλάξουμε τους Παλαιστίνιους από την αιματοχυσία και θέλουμε να προστατεύσουμε τους αμάχους τόσο στην Παλαιστινιακή όσο και στην Ισραηλινή πλευρά, είπε χθες ο Σίσι. Τώρα, τι προτάσεις έχει ο Σίσι, τι έχει βάλει στο τραπέζι? Δήλωσε ο Σίσι χθες ότι διεξάγει συνομιλίες και διαβουλεύσεις επιδιώκοντας την έξοδο από την τρέχουσα κρίση. Σύμφωνα με τον εκπρόσωπό του, ο Σίσι είχε τηλεφωνικές συνομιλίες με τον Μοχάμεντ Μπιν Σαλμάν, Σαουδική Αραβία, τον Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν, Τουρκία, τον Αμπντάλα, τον βασιλιά της Ιορδανίας και τον Μαχμούτ Αμπάς της Παλαιστίνης. Η Ελλάδα πουθενά στο προσκήνιο. Θα μου πείτε, η Ελλάδα δεν μπορεί να κάνει καλά το ράμα. Θα απχωθεί στα λιοντάρια μέσα. Αυτό ας το βάλουν καλά στο μυαλό τους με την πολιτική του κατευνασμού και της
την ψοφοδεή πολιτική που ακολουθούν τόσα χρόνια, σε ποιο βαθμό έχει φτάσει η απαξίωση της Ελλάδας. Δεν μας υπολογίζουν, πουθενά δεν υπάρχουν. Πάει τώρα και η Γεωργαπετρίτης κάνει, λέει τηλέφωνα. Ποιος υπολογίζει, γιατί δεν σου μίλησε ο Σίση, γιατί δεν μίλησε στον Πρωθυπουργό τέλος πάντων. Μιλώντας ανεπίσημα αξιωματούχοι λένε ότι η Αίγυπτος έχει επίσης μιλήσει με τους ηγέτες της Χαμάς και άλλων αντιστασιακών ομάδων στη Γάζα, με την Ισλαμική Τζιχάν δηλαδή, καθώς και με το Ισραήλ, και καμία από τις πλευρές δεν θέλει να κάνει κατάπαυση του πυρός ή ανταλλαγή αιχμαλώτων. Κάνουμε αγώνα δρόμο ενάντια στον χρόνο για να πείσουμε και τις δύο πλευρές ότι είναι προς το συμφέρον τους να εξετάσουν την έναρξη μιας ανταλλαγής κρατωμένων, η οποία θα ήταν ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να ξεκινήσει μια σταδιακή αποκλιμάκωση. Λοιπόν, τώρα, δεν είμαστε σίγουροι για το τι θα συμβεί στη συνέχεια στο μέτωπο Λιβάνο-Ισραήλ. Αμφιβάλλουμε ότι ο Νετανιάχου θα θέλει να ανοίξει δύο μέτωπα, ένα στο νότο με τη Χαμάς και ένα στο βορρά με τη Χεσμολάχ, δήλωσε Αιγύπτιος αξιωματούχος. Προειδοποίησε ωστόσο ότι δεδομένης της πολύ χαλαρής δυναμικής της στιγμής είναι δύσκολο να προβλέψει κανείς τι θα μας βγει από τη γωνιά. Λοιπόν, αυτά. Τώρα προσέξτε τι λέει η Le Monde. Δύσκολα την έχει ο Μπίμπι. Και εμείς, τουλάχιστον εγώ, είχα πει ότι οι θέσεις που εκφράζει, τώρα δεν ξέρω τι γίνεται στο εσωτερικό, ήταν και αυτός και ο γιος του για την Κύπρο, για την Ελλάδα, ότι ήταν προς το συμφέρον της Ελλάδας η εκλογή του. Τελικά αποδείχθηκε ότι δεν μπόρεσε να πείσει τους κατοίκους του Ισραήλ ότι ήταν καλό για το Ισραήλ. Και δείτε τι συμβαίνει εδώ, τι λέει η Le Monde. Προσέξτε. Ο Νετανιάχου και οι στρατηγοί γνωρίζουν ότι σε λίγους μήνες μια εξεταστική επιτροπή θα κάνει μια ομοία αξιολόγηση της κατάρρευσης της άμυνας του Ισραήλ το περασμένο Σάββατο. Αυτοί οι ερευνητές θα πρέπει να εξετάσουν την ιστορική κρίση στην οποία ο Νετανιάχου επέτρεψε στη χώρα να παρασυρθεί. Θα τον βάλουν δηλαδή, θα τον στήσουν στα 3 μέτρα, έτσι. Μέσω της αμφιλεχόμενης μεταρρύθμισης του συστήματος δικαιοσύνης, καθώς και πώς ο Πρωθυπουργός μπόρεσε να αγνοήσει τις προειδοποίησεις της Υπηρεσίας Ασφαλείας ότι οι εχθροί του Ισραήλ θα επιδιώξουν να εκμεταλλευτούν αυτή την κατάσταση, την κρίση που δημιούργησε. Τον είχαν προειδοποιήσει οι αρχές ασφαλείας. Κοίταξε, όλη αυτή την εσωτερική αναστάτωση που έχει προκαλέσει θα την εκμεταλλευτούν οι εχθροί του Ισραήλ. Και έγινε. Οι υπηρεσίες πληροφοριών φέρουν ευθύνη, γιατί δεν είδαν να έρχεται αυτή η επίθεση. Αντίστοιχα, ο στρατός, που δεν ήταν επαρκώς προετοιμασμένος για μια ευνηδιαστική επίθεση, και η ανάπτυξη δυνάμεων στην περιοχή, καθυστερώντας να αναπτυχθούν και να καταλάβουν τις περιοχές όπου είχαν εισβάλει οι μαχητές της Χαμάς, ενώ μεγάλο μέρος τους είχε στείλει στη Δυτική Όχθη, γιατί εκεί είχαν πάει οι φανατικοί Ισραηλινοί θρησκευόμενοι και είχαν προκαλέσει από την άλλη πλευρά αντιδράσεις και είχαν στείλει από τον Νότο, είχε στείλει δυνάμεις εκεί. Γι' αυτό βρήκαν ευκαιρία η Χαμάς και κατέλαβε μια περιοχή υπερδιπλάσια από τη λωρίδα της Γάζας. Γενικότερα όμως, η αποτυχία του Σαββάτου έθεσε υπό αμφισβήτηση την πολιτική του Νετανιάχου και των τελευταίων προκατόχων του, οι οποίοι από το 2007 προσπάθησαν να κρατήσουν περιορισμένο τον πόλεμο στη Γάζα. Λοιπόν, 4 μεροχίες στο Νότο, τα είπαμε αυτά. Λοιπόν, αυτά είναι. Έτσι έχει η κατάσταση σε επιχειρησιακό επίπεδο, σε εσωτερικό επίπεδο, αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Τώρα να κάνουμε την ανάλυση μας. Λοιπόν, επίθεση της Χαμάς. Πρώτον, ο Υπουργός Άμυνας της Αιγύπτου, εγώ δεν τον είδα, αλλά μου είπε ένας φίλος μου δημοσιογράφος σήμερα, που κάνει διεθνές, λέει, τον άκουσα τον ίδιο να τα λέει, τον Υπουργό Άμυνας. Εγώ ειδοποίησα τον ίδιο τον Νετανιάχου ότι κάτι θα συμβεί. Ο Νετανιάχου το διαψεύδει. Άρα δεν έλαβε υπόψη είτε τις προειδοποιήσεις των υπηρεσιών πληροφοριών και ασφάλειας, είτε και την προειδοποίηση του. Γιατί δεν την έλαβε? Εγώ διακρίνω 2 πιθανότητες. Η μία είναι να μην αντιλήφθηκε το μέγεθος αυτού που θα συνέβαινε και να είπε, αφήστε το να συμβεί, να απαντήσω για να συσπυρώσω το εσωτερικό μέτωπο. Γιατί όταν υπάρχει εξωτερική απειλή, αντιλαμβάνεστε ότι τα εσωτερικά πάνε στην άκρη και ο κόσμος
και οι πολίτες αλλά και τα κόμματα δείχνουν υπευθυνότητα και συσπυρώνονται. Αυτό είναι το ένα ενδεχόμενο. Το δεύτερο ενδεχόμενο είναι να γνώριζε για το τι θα επακολουθήσει και να το άφησε να συμβεί για να δημιουργήσει μια νομιμοποιητική βάση και να ξεκινήσει την επίθεση στη Γάζα. Αυτή η επίθεση μπορεί να έχει δύο μορφές. Η μία να εισβάλλει με 100.000 στρατό και να έχει υποκατοχή τη Γάζα για ένα χρονικό διάστημα, ικανό να την εκκαθαρίσει πλήρως από τα στοιχεία της Χαμάς και μετά να αποχωρήσει. Το δεύτερο σενάριο σε σχέση με την επιχείρηση εισβολής στη Γάζα έχει να κάνει με την ολοκληρωτική εκδίωξη των Παλαιστινίων από τη Γάζα στην Χερσόνησο του Σινά, σε συμφωνία με την Αίγυπτο και τις ΗΠΑ, και στη συνέχεια η ένταξη, η προσάρτηση των εδαφών της Γάζας στο Ισραήλ. Αυτό σημαίνει ότι το Ισραήλ θα αποκτήσει δικαιώματα, αν τα προσαρτήσει, και στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Λωρίδας της Γάζας, της Παλαιστίνης δηλαδή, στη Μεσόγειο, όπου αν δείτε τους χάρτες, κοιτάσματα, κτυπήστε, κοιτάσματα στην ΑΟΣ της Παλαιστίνης, της Γάζας, θα δείτε ότι υπάρχουν πλούσια κοιτάσματα. Τώρα να έγινε όλος αυτός ο πόλεμος για τα κοιτάσματα δεν θεωρώ ότι έγινε μόνο γι' αυτό, αλλά εάν ισχύει το τελευταίο σενάριο είναι και αυτό μέσα. Ένας από τους παράγοντες. Τώρα, πρέπει να πούμε πάντα σε σχέση με την επίθεση της Γάζας, της Χαμάς, ότι το κράτος του Ισραήλ ιτήθηκε. Τα λέει η Λεμόντ παρακάτω, έτσι, και τα λένε και οι ίδιοι οι Ισραηλινοί αξιωματούχοι. Δηλαδή, η κυβέρνηση, οι αποφάσεις που πήρε ήταν αποτυχημένες, αποτυχία είναι αυτό, οι υπηρεσίες πληροφοριών και ασφάλειας και ο στρατός. Άρα είναι μία ήττα για το Ισραήλ, ασχέτως τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Πάμε τώρα. Επιχείρηση στη Γάζα. Τι επιπτώσεις μπορεί να έχει? Είπαμε, μπορεί να είναι είτε κατοχή για μερικά χρόνια και όταν θεωρήσουν ότι δεν υπάρχει πλέον ανάμεσα στους κατοίκους στοιχεία της Χαμάς, να αποχωρήσουν και η απειλή από τη Χαμάς να έχει εξαλειφθεί. Το δεύτερο είναι να τους εκδιώξουν, να γίνει δηλαδή μια επιχείρηση εθνοκάθαρσης, έτσι λέγεται. Αν τους σκοτώσουν λέγεται γενοκτονία, αν τους εκδιώξουν λέγεται εθνοκάθαρση. Να γίνει μια επιχείρηση δηλαδή εθνοκάθαρσης και μετά η Λωρίδα της Γάζας να αποτελέσει, να προσαρτηθεί και να αποτελέσει έδαφος του Ισραήλ. Εδώ λοιπόν έχουμε ποιες μπορεί να είναι οι αντιδράσεις όσων εμπλέκονται. Για παράδειγμα, της Τεχεράνης και των παραγόντων που επηρεάζονται, δηλαδή η Χεσβολάχ, Χούτι από την Ιεμένη, οι Σιήτες που είναι πάνω από 100.000 του Ιράκ, αλλά και οι παραστρατιωτικοί και οι πολιτοφύλακες που είναι 30.000, 40.000, δεν έχω ακριβή αριθμό, στη Συρία. Εάν λοιπόν όλοι αυτοί οι παράγοντες, αυτοί είναι οι καθοδηγούμενοι από το Ιράν, εάν μια τέτοια επιχείρηση ενεργοποιήσει τεκτονικές πλάκες στον αραβικό κόσμο και αντιδράσει και ο αραβικός κόσμος, τότε υπάρχει κίνδυνος να τεθεί εν αμφιβόλο η επιβίωση του κράτους του Ισραήλ. Και τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι ότι ακριβώς για αυτόν τον λόγο, επειδή το ακραίο σενάριο αυτό που είπα, το έχουν στο τραπέζι τους και το Ισραήλ και οι ΗΠΑ, έγιναν τα εξής τρία πράγματα. Πρώτον, επιστράτευση που δεν έχει ξαναγίνει. Δεύτερον, κυβέρνηση εθνικής ενότητας. Και τρίτον, 2 αεροπλανοφόρα των ΗΠΑ στην περιοχή. Δεν πηγαίνουν για άλλο λόγο, εκτίμηση κάνω έτσι, τα αεροπλανοφόρα στην περιοχή. Πηγαίνουν για να δείξουν στους παίκτες που προανέφερα ότι σε περίπτωση που επιχειρήσετε να εξαλείψετε το κράτος του Ισραήλ, θα έχετε να κάνετε με τις ΗΠΑ. Τι σημαίνει αυτό? 2 αεροπλανοφόρα, δεν ξέρω πόσες φρεγάτες και πόσα αντιτορπιλικά, εκατοντάδες πύραυλοι κρούζ και δεν ξέρω μήπως και πυρηνικά όπλα. Λοιπόν, αυτή είναι η εκτίμησή μας, αυτή είναι η ανάλυση μας,
χωρίς επιρροές από τον ένα και από τον άλλον, και στο σημείο αυτό θέλω να πω το εξής. Ακούστε, διαβάζω διάφορα σχόλια στο διαδίκτυο. Δηλαδή γράφει κάποιος κάτι, από κάτω αντιδρούν. Είναι περίπου 80-20, 80 στην Ελλάδα υπέρ του Ισραήλ και 20 υπέρ των Παλαιστινίων και όχι της Χαμάς. Μιλούν για τα δίκαια των Παλαιστινίων. Εγώ θέλω να υποβάλω ή να θέσω ένα ερώτημα σε όλους μας. Όταν το 1974 έμπαινε η Τουρκία στην Κύπρο, σε άλλα κράτη, εμπροκειμένου είτε στο Ισραήλ είτε στην Παλαιστίνη, διχαζόταν η κοινωνία εκεί με αυτή την οπαδοποίηση, άλλοι να είναι υπέρ της Ελλάδας και άλλοι υπέρ της Τουρκίας, ή καθόντουσαν οι άνθρωποι, παρακολουθούσαν, μπορεί να ήταν άλλοι υπέρ, άλλοι κατά, αλλά αυτό το πράγμα που βλέπω να συμβαίνει στην Ελλάδα, να γινόμαστε βασιλικότεροι του βασιλέως, ακούστε, δεν είναι καλό δείγμα αυτό. Αυτό δείχνει μια κοινωνία με χαρακτήρα. Τώρα θα μου πείτε, θα αρχίσω να με δίνω την ευκαιρία σε κάποιους να πούνε εσύ ποιος είσαι ρε φιλοσοφός και μας κρίνεις, αλλά καθίστε, είναι λογικό αυτό το πράγμα τώρα? Από πού και ως πού? Δηλαδή, εντάξει, είπαμε ότι έχουμε σε αυτή την περίοδο τα εθνικά μας συμφέροντα είναι με το Ισραήλ, τα είπαμε αυτά. Και το κανάλι αυτό θα υπηρετεί τις εξής αρχές και αξίες. Την αλήθεια, το δίκαιο, την αλήθεια, το δίκαιο, την αλήθεια, το δίκαιο και το εθνικό συμφέρον. Και μερικές φορές η αλήθεια και το δίκαιο δεν συνάδουν με το εθνικό συμφέρον, εκεί πρέπει να κάνουμε το συγκερασμό μας. Δεν κάνουμε, έτσι είναι. Εν πάση περιπτώσει όμως, σε αυτή τη φάση είπαμε ότι θα μπορούσαμε να πούμε, ευχόμαστε να επικρατήσει σταθερότητα, να σταθεί στα πόδια του το Ισραήλ, να σταθούν και οι Παλαιστίνοι στα πόδια τους και να προχωρήσουν τα προγράμματα που έχουμε και οι συμφωνίες που έχουμε εμείς με το Ισραήλ. Αυτό όμως, από το να υποστηρίζεις αυτό, μέχρι το να πας και να λες σημαίες, να βάζουν ο ένας, να βρίζει τους έτσι, τους αλλιώς, από εδώ, από εκεί, υπάρχει κανένας λόγος? Ένας λόγος υπάρχει, ένας? Δηλαδή έτσι έκαναν οι Ισραηλοί και οι Παλαιστίνοι όταν μας έπαιρναν οι Τουρκαλάδες στην Κύπρο? Τρογόντουσαν εννοώ μεταξύ τους, όχι στο εσωτερικό τους οι Ισραηλοί και στο εσωτερικό τους οι Παλαιστίνοι. Τι πράγμα είναι αυτό? Δηλαδή εσείς είστε έτοιμοι να βγείτε στους δρόμους να πάτε να πολεμήσετε κιόλας? Καθίστε ήρεμα, για να δούμε τι συμβαίνει με ψυχρό νου. Ασφαλώς πρέπει να συμπάσχουμε με τους αμάχους. Αυτές οι φρικιαστικές εικόνες ασφαλώς θα πρέπει. Μου είπε ένας φίλος μου, πήγε στο σπίτι του και είδε τη γυναίκα του να κλαίει με αυτά που είδε με τις αγριότητες της Χαμάς. Γιώργο, για τη Μαρία λέω. Την άλλη μέρα, βλέποντας να βγάζουν παιδάκια από τα ερείπια της Γάζας, έκλαιγε με αυτά. Αυτός είναι ο κανονικός άνθρωπος. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Τι είναι αυτή η οπαδοποίηση? Σταματήστε, δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται και δεν κάνει καλό και στην Ελλάδα, πιστεύω. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Δεν πρέπει να αντιδρούν έτσι οι κοινωνίες. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τα παιχνίδια που παίζει η Τουρκία. Μιλάμε τώρα για τους ξεγύμνωσα πραγματικά. Προσέξτε. Με την πρώτη μέρα, την επόμενη, Σαββάτο δηλαδή, από το Σάββατο, όλα τα κόμματα της Τουρκίας σχεδόν πανηγύρισαν με την εισβολή της Χαμάς και με την νίκη της Χαμάς. Ακόμα και ο Κιλισδάρογλου δεν είπε υπέρ της Χαμάς, είπε είμαστε όπως πάντα στο πλευρό των Παλαιστινίων, υπονοούσε ότι είναι και με τη Χαμάς. Το μόνο κόμμα που δεν έκανε δήλωση ήταν το ΑΚΠ, το Ερντογάν. Προσέξτε, το κόμμα που τους αγκάλιασε τη Χαμάς, τον Χανίγια, τους έδωσε διαβατήρια, χρήματα, τραπεζικούς λογαριασμούς, άδειες παραμονής, προστασία, πολιτική νομιμοποίηση. Γιατί ο Ερντογάν πήγε να το παίξει πάλι ο Νέστορας της περιοχής, ο παράγων, να μεσολαβήσω κτλ. Όταν του έφεραν στο τραπέζι το σχέδιο για τη Γάζα,
Ο Παμπώνηρος, ξέρετε τι έκανε? Αυτό που σας είπα, κολοτούμπα στον αέρα. Σου λέει, εάν γίνουν αυτά στη Γάζα, θα εκτεθώ. Για να αρχίσω να σηκώνω τους τόνους, και άρχισε να κατηγορεί το Ισραήλ και να τα βάζει και με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και προσέξτε, και εκεί πονηρός, νιώθοντας ότι αυτή τη στιγμή οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είναι σε δύσκολη θέση. Σε δύσκολη θέση στη Ρωσία, με την Ουκρανία, σε δύσκολη θέση με το Ισραήλ, σου λέει τώρα δεν θα τολμήσουν να ανοίξει μέτωπο και με μένα. Και γι' αυτό αρχίζει κατηγορεί τις ΗΠΑ με βαρύτατες κατηγορίες, γιατί ότι είναι χρηματοδότης όλων των τρομοκρατικών οργανώσεων. Προσέξτε, αυτός που γνωρίζουν όλοι ότι σήμερα που μιλάμε υποστηρίζει όλες τις ισλαμιστικές τρομοκρατικές οργανώσεις, σήμερα που μιλάμε, κατηγορεί τις ΗΠΑ, σου λέει τι τις θέλει στις 20 βάσεις στη Συρία και προσπαθεί να εκβιάσει τις ΗΠΑ να φύγουν από τη Συρία. Το βρήκε ευκαιρία τώρα. Ελπίζω αυτά να τα καταγράφουν στην Ουάσιγκτον, έτσι. Μην έρθετε μετά και μας λέτε δεν μας τα είπατε. Να τα καταγράφετε αυτά που σας κάνει. Τις ύβρις και τις προσβολές εναντίον των ΗΠΑ να τις καταγράφετε. Και να μην ζητάτε μεθαύριο ο Αμός Χοκστάιν, η Νούλαντ και ο Πάγιατ να ζητάτε από την Ελλάδα να υποχωρήσει για να πάει εγώ στην Τουρκία. Να τα θυμάστε αυτά. Τώρα, και ενώ γίνονται αυτά, ξεκινούν, μόλις έκανε δηλαδή την αλακομανέτσι τούμπα στον αέρα, άρχισαν οι δικές του οργανώσεις, παραθρησκευτικές οργανώσεις, να κάνουν και διαδηλώσεις και μέσα σε αυτά τα Ισλαμικά τάγματα, άμα δείτε μίσος, αν δείτε μίσος, και προσέξτε τι δήλωσε ο αναπληρωτής Υπουργός Παιδείας σήμερα της Τουρκίας, ο Ναζίφ Γιλμάζ, πάνω από μία δήλωση του Νετανιάχου που έδειχνε τον βομβαρδισμό στη Γάζα. Μια μέρα θα σε πυροβολήσουμε, θα πυροβοληθείς και θα σε πυροβολήσουν και σένα και θα ψοφήσεις. Προσέξτε τη λέξη, δεν είπε θα σκοτωθείς όπως το μετέφρασαν διάφοροι, όχι. Γκεμπερετζέξεν σημαίνει θα ψοφήσεις. Θα ψοφήσεις. Εντάξει, αυτά τα λέω στο Ισραήλ γιατί και εκεί υπάρχουν φωνές που λένε να πουλήσουν την Κύπρο και την Ελλάδα και να πάει αγωγός στην Τουρκία. Εντάξει, τώρα πάμε να δούμε τι είπε ο Ερντογάν σήμερα στην κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματός του. Προχθές σας είπα ότι θα γυρνούσε από εδώ και από εκεί, πήγαινε να το παίξει ο Νέστορ και εγώ που θα σας κάνω να τα βρείτε. Κοιτάξτε τώρα τι λέει. Μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματός του, παρουσίασε χάρτες. Τους γνωστούς χάρτες που είχε παρουσιάσει και στον ΟΗΕ. Απλά το ξέχασαν αυτό και οι Αμερικανοί και οι Ισραηλινοί και μετά πάλι τον χάιδευαν. Και έδειχνε πως από το 1947 που η Παλαιστίνη ήταν το 95% και οι Ισραηλινοί το 5%, δεν θυμάμαι τώρα τα ποσοστά, πως σιγά σιγά το Ισραήλ παίρνει εδάφη από τους Παλαιστινίους και λέει μόνο με την ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους στα σύνορα του 1967 και με πρωτεύουσα την Ιερουσαλήμ θα υπάρξει ημερομηνία στην περιοχή. Εναντιονόμαστε στη δολοφονία αμάχων στο Ισραήλ. Αναλόγως δεν αποδεχόμαστε για κανένα λόγο τη σφαγή των αμάχων στη Γάζα από τους ανελαίητους βομβαρδισμούς. Όταν κόβεις την παροχή νερού, ρεύματος αλλά και την πρόσβαση μιας πόλης και καταστρέφεις τις υποδομές της, όταν καταστρέφεις ζαμιά, εκκλησίες και σχολεία, όταν εμποδίζεις τις ανθρωπιστικές παροχές στους κατοίκους, καταστρέφεις κτίρια γεμάτα με αμάχους, σε μια σύγκρουση που γίνεται με κάθε ντροπιαστικό τρόπο, αυτό δεν είναι πόλεμος αλλά είναι σφαγή. Να σας πω κάτι, καλά δεν υπάρχει, δεν έχει ίχνος ντροπής και εδούς πάνω του. Τα ίδια ακριβώς έκανε στους Κούρδους μέσα στην Τουρκία όταν είχαν το 2016, τα ίδια ακριβώς κάνει τώρα που μιλάμε στη Συρία, καταστρέφει την υδροδοσία, τις ηλεκτρικές υποδομές, τις ενεργειακές υποδομές, αποθήκες τροφίμων, σιτηρών. Ό,τι ακριβώς κατηγορεί το Ισραήλ τα κάνει ο ίδιος σήμερα. Αλλά να σας πω κάτι, καλά τους κάνει και δεν εννοώ τους Ισραηλινούς, καλά κάνει και τους Δυτικούς. Γιατί κανένας Δυτικός δεν τον καταδικάζει και έτσι βγαίνει λάδι από πάνω. Καταλάβατε? Επαναλαμβάνω, καλά κάνει στους Δυτικούς, όχι στους Ισραηλινούς, γιατί εκεί πέρα
οι Ισραηλοί ας παίρνουν μαθήματα από αυτά. Εντάξει. Γιατί δεν καταδικάζουν λοιπόν τον Ερντογάν όλοι οι Δυτικοί για αυτά που κάνει? Γιατί δεν ζητούν να εφαρμόζει αυτό στο διεθνές δίκαιο όπως ζητούν από το Ισραήλ? Γιατί δεν το ζητάνε? Οι ασύμμετρες και ανήθικες επιθέσεις κατά της Γάζας θα φέρουν το Ισραήλ σε ανεπιθύμητη θέση στην παγκόσμια κοινότητα. Ο βομβαρδισμός των περιοχών όπου ζουν άμαχοι, η εσκεμμένη δολοφονία αμάχων, ό,τι κάνει ο ίδιος δηλαδή στους Κούρδους, η επαρεμπόδιση των οχημάτων που μεταφέρουν ανθρωπιστική βοήθεια και όλα αυτά να τα παρουσιάζουν σαν κατόρθωμα δεν είναι αντανακλαστικά κράτος αλλά μιας οργάνωσης. Εννοεί τρομοκρατικής, απλά δεν το λέει. Αν το Ισραήλ δεν συμπεριφερθεί ως κράτος αλλά σαν οργάνωση, τότε θα πρέπει να ξέρει πως θα τους συμπεριφερθούν σαν οργάνωση και αυτού νου. Τι λέει δηλαδή αυτός τώρα? Ότι θα το διαλύσουν. Παρουσίασε χάρτες, όπως είπαμε, με την εξέλιξη του Ισραήλ που ξεκίνησε από μια σιγά σιγά και έπαιρνε εδάφη από τους Παλαιστινίους. Η εικόνα αυτή είναι η Παλαιστίνη και το Ισραήλ το 1947. Δείτε το 1967 πώς είναι το Ισραήλ. Δείτε το σήμερα, σε τι κατάσταση είναι η Παλαιστίνη και σε τι το Ισραήλ. Η μόνιμη ηρεμία και η ειρήνευση στην περιοχή θα έρθει μόνο με την ίδρυση του Παλαιστινιακού κράτους, ενός ενιαίου γεωγραφικά κράτους σύμφωνα με τις αποφάσεις του ΟΗΕ, στα σύνορα του 1967 με πρωτεύουσα την Ιερουσαλήμ και την αναγνώριση από όλο τον κόσμο. Για να μπορεί το Ισραήλ να συνεχίσει να υπάρχει ως κράτος, προσέξτε, απειλή είναι αυτή, έτσι. Και για να μπορεί να εξασφαλίσει την ασφάλεια των πολιτών του, είναι εφικτό μόνο με αυτόν τον τρόπο. Αλλιώς δεν μπορεί να υπάρχει ως κράτος, έτσι. Σε αντίθετη περίπτωση, τα επεισόδια που ξέσπασαν από το περασμένο Σάββατο δεν θα έχουν τέλος και θα ακολουθήσουν χειρότερες τραγωδίες. Ευθεία απειλή. Λοιπόν, αυτά. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα, τελειώνει και ο χρόνος. Προβληματισμένος ο Ζελένσκι, αν αποσπαστεί η προσοχή της διεθνούς κοινότητας από την Ουκρανία, θα έχει συνέπειες για την Ουκρανία, είπε ο Ζελένσκι, και είπε ότι αυτό που γίνεται στη Γάζα και στο Ισραήλ στρέφει τη διεθνή κοινότητα εκεί και δεν προσέχουν εμάς και θα έχει συνέπειες σε εμάς ακόμα και στην οικονομική. Η Γερμανία, η οποία πιέστηκε να δώσει τους πυράβλους Τάουρους, ελληνικούς 500 χιλιόμετρων, πύραυλοι αέρος εδάφους, δεν τους δίνει γιατί αυτό αποφάσισε η Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας και ο Σόλτς είπε όχι, και αντί για αυτούς, για να γλυκάνει το χάπι στον Ζελένσκι, του δίνει, δεν είναι ευκαταφρόνητο, μία παρτίδα αντιαεροπορικών όπλων αξίας $1 δισεκατομμύριο και τους δίνει Patriot, Iris-T και Gepard αντιαεροπορικά. Ενισχύεται έτσι στα υψηλά, τα μεσαία και τα χαμηλά ύψη, ενισχύεται η αντιαεροπορική άμυνα της Ουκρανίας. Ο Ζελένσκι πήγε εκτάκτως στις Βρυξέλλες στη Σύνοδο των Υπουργών Άμυνας του ΝΑΤΟ. Εκεί συμμετείχε, συναντήθηκε με την Υπουργό Άμυνας του Βελγίου Λουντιβίν Ντεντονέρ, η οποία δήλωσε ότι θα παραχωρήσει το Βέλγιο στην Ουκρανία αεροσκάφη F-16, θα εντείνει την εκπαίδευσή τους και θα αναλάβει και τη συντήρηση του στόλου που θα στείλει στην Ουκρανία. Επίσης ο Ζελένσκι επισκέφτηκε και το Βουκουρέστι, συναντήθηκε με τον Πρωθυπουργό εκεί, τον κύριο Γιοχάνης. Γίνεται εκεί μια βάση εκπαίδευσης των F-16, θα επιταχυνθούν οι διαδικασίες. Ανησυχία επικρατεί στις Βρυξέλλες για τη συνέχιση της ενίσχυσης της Ουκρανίας μετά από αυτά που συμβαίνουν στο Ισραήλ. Υπάρχει ανησυχία στις Βρυξέλλες ότι η στήριξη των ΗΠΑ προς την Ουκρανία θα μπορούσε να μειωθεί μετά το κτύπημα της Χαμάς στο Ισραήλ, ιδιαίτερα μετά και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει το Κογκρέσο για την έγκριση νέας οικονομικής βοήθειας. Η μόνιμη αντιπρόσωπος των ΗΠΑ στο ΝΑΤΟ, Τζουλιάν Σμιθ, μιλώντας στο Πολίτικο, είπε ότι η αμερικανική στρατιωτική στήριξη προς το Ισραήλ δεν θα γίνει βάρος στην Ουκρανία. Οι ΗΠΑ θα μπορέσουν να παραμείνουν επικεντρωμένες στη συμμαχία και στη δέσμευσή τους έναντι της ασφάλειας του Ισραήλ, ενώ θα ανταποκριθούν και στις δεσμεύσεις τους για την υποστήριξη στην Ουκρανία. Πάντως υπάρχει προβληματισμός στους κύκλους του ΝΑΤΟ για τη στάση που τηρεί η Τουρκία στο θέμα της Σουηδίας. Περιμένετε, θα δείτε κι άλλα. Τώρα, έχουμε ένας αγωγός φυσικού αερίου που διαπερνά υποθαλασσίως την θάλασσα τη Βαλτική από την Εστονία στη Φινλανδία
παρουσιάζει διαρροή. Ψάχνουν να βρουν μήπως έπαθε ό,τι έπαθε Nord Stream και μήπως υποπτεύουν ότι το έκανε η Ρωσία, και ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ είπε ότι ό,τι και να είναι εμείς θα στηρίξουμε. Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ δήλωσε ότι θα εξεταστεί και η καταστροφή του αγωγού μεταξύ Φινλανδίας και Εσθονίας. Αν αποδεχθεί ότι επρόκειται για σκόπιμη επίθεση σε μια κρίσιμη υποδομή του ΝΑΤΟ, τότε αυτό θα είναι φυσικά σοβαρό, αλλά θα αντιμετωπιστεί επίσης από μια ενωμένη και αποφασιστική απάντηση από το ΝΑΤΟ. Δηλαδή, λοιπόν, το Πολίτικο έχει ένα καταπληκτικό άρθρο, σας προτείνω να το διαβάσετε στο Infognomon Πολιτικά και στην Καθημερινή νομίζω. Λέει, γιατί βγαίνει ωφελημένη η Μόσχα από αυτά που συμβαίνουν στο Ισραήλ και στη Γάζα, αλλά και από αυτά που συνέβησαν και θα συμβούν πιθανόν στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, στο Αρτσάχ και στο Κωσυφοπαίδιο. Ποια μπορεί, λέει, διάφορα, διαβλέποντας την απειλή απομάκρυνσης της περιοχής της Δύσης από την Ουκρανία, ο πρόεδρος της χώρας, Βολόντιμιρ Ζελένσκι, τονίζει ότι το Ιράν, που στηρίζει τη Χαμάς, είναι στενός σύμμαχος της Ρωσίας, συνδέοντας τη μάχη κατά της Ρωσίας με αυτή κατά των ακραίων Ισλαμιστών. Ποια μπορεί να είναι λοιπόν η ανάμειξη της Μόσχας, διαρωτάται το Πολίτικο και αναφέρει. Ας δούμε πρώτα την επίθεση της Χαμάς. Η Ρωσία από καιρό φλερτάρει με Ισλαμιστές μαχητές και ο ηγέτης της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγη, επισκέφθηκε τη Μόσχα, συναντήθηκε έκανε ταξίδια στη Μόσχα. Μετά τις επιθέσεις του Σαββάτου, οι Ρώσοι έσπευσαν να ανασύρουν παλιά σχέδια για να επιστρέψουν τα σύνορα του Ισραήλ πίσω στο 1967. Μαζί η Μόσχα με τον Ερντογάν. Κύριε στην Ουάσιγκτον, εσείς, σε εσάς το λέω. Μαζί τα ίδια λένε. Ο Υπουργός Εξωτερικών Λαυρόφ είπε ότι η δημιουργία Παλαιστινιακού κράτους εμποδίζεται από την καταστροφική πολιτική των ΗΠΑ. Ο Πεσκόφ δεν έκρυβε τη χαρά του λέγοντας ότι η χρηματοδότηση για την Ουκρανία αναπόφευκτα θα μειωθεί. Η διαδικασία άντλησης όπλων του καθεστώτος του Κιέβου θα εισέλθει σε πτωτική τάση, είπε. Αυτό δεν σημαίνει βεβαίως ανάμειξη της Ρωσίας. Το Ιράν παίζει σημαντικό ρόλο. Όμως η Μόσχα φέρεται να ενθαρρύνει πολιτικά την Χαμάς. Άρα δείχνει μια εμπλοκή. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι η Ρωσία εποφελείται, λέει, ήταν δώρο γενεθλίων αυτό που έγινε μεταξύ Χαμάς και Ισραήλ. Έχουμε ένα άρθρο, σας προτείνω να το διαβάσετε, είναι μεγάλο, για την επιχείρηση περικύκλωσης της Αυντίιβκα, είναι ανταπόκριση του Αθηναϊκού Πρακτορείου. Διαβάστε στο Infognomon Πολιτικά. Είπαμε, Infognomon Πολιτικά είναι η ιστοσελίδα μας η ενημερωτική, αναφέρεται μόνο σε θέματα διεθνούς πολιτικής και εξωτερικής πολιτικής, ενώ η ιστοσελίδα μας Infognomon Εκδόσεις, δηλαδή infognomon.gr είναι οι εκδόσεις μας και infognomonpolitics.gr είναι η ιστοσελίδα η ενημερωτική. Ο Λαυρόφ φεύγει 15 του μηνός μεθαύριο για Πεκίνο και θα γυρίσει 18 του μηνός. Κρατήστε το και αυτό. Και να πάμε στο τελευταίο μας θέμα, που είναι πώς επηρεάζεται η Ελλάδα. Το κείμενο, η πρόταση των 5 σημείων της Ελλάδας, πώς επηρεάζεται η Ελλάδα από τα γεγονότα, επηρεάζεται και από τη στάση που θα τηρήσει η Τουρκία, εάν δηλαδή πάρει μια στάση, συνεχίσει να παίρνει μια ριζοσπαστικοποιημένη στάση, να τηρεί μια ριζοσπαστικοποιημένη στάση εναντίον του Ισραήλ και εναντίον των ΗΠΑ της Αμερικής, αυτό θα επηρεάσει καταρχάς τα ενεργειακά προγράμματα της Ελλάδας και πιθανόν να επηρεάσει και την ελληνοτουρκική προσέγγιση. Δεν θα είναι και τόσο ενθουσιώδες οι δικοί μας να υποδεχθούν τον ηγέτη μιας χώρας ο οποίος καθιβρίζει τις ΗΠΑ, καθιβρίζει το Ισραήλ και το απειλεί στην ουσία ότι αν κάνεις αυτά δεν θα υπάρξεις ως κράτος και ότι δεν θα σε συμπεριφερθούμε σαν κράτος αλλά σαν οργάνωση, εννοώντας τρομοκρατική. Αλλά είπαμε, που κοινωνίζοντας κάθεται θα μάεται όντας κούτε. Όποιος δεν λειτουργεί προνοητικά και βασίζεται σε υποσχέσεις του ενός και του άλλου, αυτά παθαίνει. Ευχόμαστε ολοψύχως φυσικά να μην εξευτελιστεί για άλλη μια φορά η πατρίδα μας
από την Τουρκία. Λοιπόν, αυτά, να είστε όλες και όλοι καλά και ας ευχηθούμε να έχουμε τις καλύτερες εξελίξεις και για τους λαούς της περιοχής και για την Κύπρο και για την Ελλάδα. Καληνύχτα σας.